Γεμάτος νερό είναι πλέον ολόκληρος ο Εύρος, καθώς και ύστερα από τις πρόσφατες χιονοπτώσεις σε όλο το μήκος του νομού ήρθαν οι βροχοπτώσεις που έλυσαν τα χιόνια και προκάλεσαν μικρά προβλήματα σε διάφορες περιοχές. Προβλήματα ιδιαίτερα από το απότομο λιώσιμο του χιονιού δεν είχαμε. Ένα προβληματάκι δημιουργήθηκε στην περιοχή του Ελληνοχωρίου, όπου το ξαφνικό λιώσιμο του χιονιού έφερε νερά στο δίκτυο. Βέβαια εκεί στείλαμε και η μηχανική της περιφέρειας, ήταν αμέσως παρόντες, όπως και δύο μηχανήματα, καθώς επίσης και η τροχέα όπου συντόνιζε την κυκλοφορία. Περνούσε ο κόσμος, αλλά με ιδιαίτερη προσοχή, γι' αυτό ήταν και η τροχέα εκεί πέρα και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα τα πράγματα είναι καλύτερα, περιμένουμε να σταματήσει αυτό το φαινόμενο για να δούμε εάν υπάρχει κάτι και κάπου κάποιο βούλωμα ή εάν ήταν απόρρια του απότομου λιώσιμου του χιονιού. Πέρα από το Ελληνοχώρι, πλημμυρικά φαινόμενα εντοπίστηκαν και στο ρέμα Σαράντι στο Τυχερό, όπου και οι αρμόδιες υπηρεσίες της περιφέρειας δραστηριοποιήθηκαν άμεσα. Είναι ο νομός γεμάτος νερό, αυτό θα λέγαμε από τα δικά μας τα νερά. Έχει δημιουργήσει ένα μεγάλο πρόβλημα στο ρέμα του Σαράντι, στο Τυχερό και στον κάμπο της Τιμαριάς, όπου είναι μια πολύπαθη περιοχή. Και αυτή την ώρα που μιλάμε, οι μηχανικοί μας είναι εκεί για να δουν το πρόβλημα, για να ξεκινήσουν όποτε μπορούμε να πουλώσουμε κάποια τραύματα που υπάρχουν. Το θετικό της υπόθεσης όλης είναι ότι δεν έχουμε μεγάλες ποσότητες νερού από τα ποτάμια, δηλαδή από τον Εύρο και από τον Άρδα, όπου οι φίλοι μας οι Βούλγαροι δεν μας έχουν στείλει καμιά ρηματική ή κάποια προειδοποίηση ότι θα αφήσουν νερά. Ερωτώμενος αν γνωρίζει κάτι για την πρόγνωση του καιρού τις επόμενες ημέρες, ο κύριος Βενετίδης εξηγεί πως μέχρι στιγμής ό,τι έχει συμβεί ήταν εκτός προβλέψεων, αλλά σε περίπτωση ψύχους τα πράγματα θα σοβαρέψουν στο οδικό δίκτυο, καθώς θα δημιουργηθεί παγετό στο οδόστρωμα. Τίμηση για την περαιτέρω πορεία, αν έχουμε παγετό, ενδεχομένως να υπάρξει. Δηλαδή, αν υπάρξει παγετό, πραγματικά με τέτοια μεγάλη υγρασία, τότε τα πράγματα πραγματικά θα είναι επικίνδυνα. Θα αναγκαστούμε πάλι να ρίξουμε αλάτι, αλλά όπως ξέρετε. Δεν κάνει και πολύ καλό αυτό το αλάτι τελικά στους δρόμους. Θυμάστε πριν 2 χρόνια με εκείνη τη μεγάλη περίοδο χιονισμού που είχαμε από το Δήμο Ρεστιάδος, μιλάμε για τον κάθετο άξονα και στο επαρχιακό δίκτυο. Μετρημένες είχαμε 1250 λακκούβες. Καταλαβαίνετε τι μεγάλα προβλήματα δημιουργούνται. Δηλαδή μπορεί να ανοίγουμε τους δρόμους, μπορεί να περάσει μια πλημμύρα, αλλά τα επακόλουθα που αφήνουν αυτές οι καταστροφές είναι συνεχή. Αυξημένη είναι η στάθμη του ποταμού και στο ύψος του πετάλου στις Σφαίρες, με το νερό να έχει ξεπεράσει σε διάστημα μία ημέρα στα 3 μέτρα μετά τις έντονες βροχοπτώσεις. Σε ό,τι αφορά το ποτάμι, εχθές το ποτάμι είχε 1,60 και σήμερα είμαστε στα 3,70. Αντιλαμβάνεστε ότι ο Εύρος αρχίζει σιγά σιγά και δείχνει τα δόντια του. Και ακόμη δεν μας έχουν έρθει πιθανά νερά που σίγουρα θα έρθουν από την Βουλγαρία, καθώς αντιλαμβάνεστε όλο αυτό το χιόνι θα γίνει νερό και μέσω του Άρδα θα κατευθεί και του Εύρου θα κατευθεί στην περιοχή μας. Παρακολουθούμε το φαινόμενο, μικροπροβλήματα που υπήρξαν από τις χθεσινές βροχοπτώσεις στη Δημοτική Ενότητα αντιμετωπίστηκαν, αλλά από εδώ και πέρα είμαστε σε επιφυλακή για πανεδεχόμενο. 3,70 στο πέταλο είμαστε. 3,70 είμαστε στο πέταλο. Βέβαια υπήρχαν και νοτιάδες. Σήμερα γύρισε ο βουριάς. Αυτό βοηθά τη διαφυγή των υδάτων προς τη θάλασσα με μεγαλύτερη ευκολία. Δεν κοντράρει δηλαδή η θάλασσα το ποτάμι. Και ευελπιστούμε ότι θα πάμε καλά.